Ζιζού. Μπράβο Ζιζούλη. Μπράβο Ζιζούλη. Τσέλσι. Έλα Ζιζού. Για ελάτε παιδάκια. Εδώ. Μπράβο Ζιζούλη. Μπράβο Τσέλσι. Ζιζούλη. Μπράβο παιδιά μου. Τι ωραία που ακούτε και έρχεστε. Κάνουμε το γύρο του πάρκου. Κάνουμε τώρα προπόνηση για να τρέξουμε στους βαλκανικούς αγώνες. Πάμε για ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Κάνουμε τα 200 μέτρα σε 45 λεπτά. Ζιζού, θα κατουρίσουμε. Τσέλσι, βγάλει τη γλώσσα στον μπαμπά σου. Τσέλσι. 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 Ζιζούλη.